διάρκεια του χρόνου. Για κάθε τέτοια μαθαίνετε πως ο Χριστός γεννάται. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου. Για κάθε τέτοια μαθαίνετε πως ο Χριστός γεννάται. Γεννάται κι ανατρέπεται με μέλη και μεγάλα. Το μέλι τρώνει από στο γαλάι αφεντάδε. Νικολάκη, κοίτα τι ωραίες κουτίνες. Κουτινούλα, κοίτα τι ωραία γλυκά. Επιτέλους, Χριστούγεννα. Οι δρόμοι γέμισαν χρώματα. Οι βιτρίνες των μαγαζιών με στολίδι και δόνι. Οι καρδιές των ανθρώπων γέμισαν με αγάπη και ευτυχία. Μόνο το δικό μου στομάχι δεν γέμισε με τίποτα. Από το έγινα στο μαγαζιά και ο Καπελούλης ούτε ένα κουραμπιές δεν έβαλα στο στόμα μου. Ένα κρουματάρελο, μια βίσκα βραβεύτε, έτσι να τη μηγούρα. Έλα παραπονιάρη, ακόμα και αυτές τις γιορτινές μέρες, μόνο το στομάχι σου σκέφτεσαι. Γάνε να θέλω να κάνω το κουτί και κάτω. Αλλά μόνο ένα, γιατί έχω καλέσει τόσο κόσμο στα βρει να μου πάρει. Και θέλουν να δοκιμάσουν όλοι τα γλυκά μου. Όλα τα παιδιά της γειτονιάς. Ναι, το ξέρω. Και το βαριάστηκα για να δώσω στο σπίτι του. Αλλά χαλάνε σου. Θα γίνει ένα παντίο και θα χάσει κανένας μας. Γιατί συνέχιασες. Είπα κάτι που σου στεναχώρησε. Μήπως στεναχωρήσεις για το μελομακάρονο που έφαγα. Του υπόσχομαι πως δεν θα αγγίξω κανένα οκτάβιο. Μάλιστα ο Χριστούς θα γεννηθεί. Μην λες τόσο μάρες. Δεν είχες τίποτα κακό. Απλά σκέφτομαι πως δεν θα είναι εδώ ο ίδιος μας φίλοι. Μα αυτό. Εγώ προσωπικά έδωσα σε όλους τα καλέσματα και όλοι απαντήσαν με μεγάλη χαρά πως πάρουν. Δεν εννοώ τα παιδιά της γειτονιάς. Θα σου πω ένα μυστικό μου όνειρο, αλλά δεν θέλω να με κοροϊδέψεις. Φαντάζομαι πως κάποιοι όνειρες και παραμυθιό που διαβάζαμε μικροί και έτσι όλοι μαζί θα κοιτάζαμε τη γέννηση του Χριστού. Ναι, δεν λέω. Ωραία ιδέα, είναι το ονειρίδευα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Και ξέρω πως αυτές τις μέρες κυκλοφορεί ανάμεσά μας το πνεύμα των Χριστουγέννων. Το πνεύμα των Χριστουγέννων? Ναι, το πνεύμα των Χριστουγέννων. Diverses γειτονιές. Ακούστε τη στιγμή των καλών μαζιών και στον ματοποιεί. Άκουσες πως υπάρχει. Πώς να δεις αυτό το νερό στο όνειρο. Φεύγω τώρα, γιατί ξέχασα να βρω κάτι από τα μαγαζιά. Και θα ήρθα που προλαβαίνω που εξήσεις. Τώρα μην αύριο στο πάνι σου. Καλή νύχτα. Και ενώ η Χριστινούλα μένει μόνη στο σπίτι, ο Νικολάκης τρέχει από σπίτι σε σπίτι και ενημερώνει όλα τα παιδιά για την επιθυμία της Χριστινούλας. Την άλλη μέρα, η Χριστινούλα με τον Νικολάκη περιμένουν ανυπόμονα τους καλεσμένους τους και κάνουν τις τελευταίες ετοιμασίες. Επιτέλους, ήρθανε καλεσμένοι. Καληνύστερα να'χοντες και εσύ αρχοντοπούλα. Θα ζωντανεύσω την ευχή που έχει στην καρδούλα. Μα ποιες είστε εσείς και γιατί στενημένες έτσι? Όταν γεννήθηκε ο Χριστός, η Θεία Μαρία μαζί του με έφερε στη γη να φέρνω ευτυχία. Των Χριστουγέννων με έκανε πνεύμα για να φωλιάζω μες στις ανθρώπινες καρδιές να τις ενθουσιάζω. Και δεν μπορούσα φυσικά να λείψω απ' τη γιορτή σου, ούτε και οι φίλοι που κρυφά είχες μες στη ψυχή σου. Κάτσε λοιπόν
λοιπόν αναπαυτικά να τους υποδεχτείς έναν έναν και να σου πούν πώς έφυσαν αυτή την Άγια νύχτα. Μετάλλαζα μου κι εγώ μες στις πηγές στο κάτω εκεί τη νύχτα την άπλη παπουτσωμένες μάτς και την ουρά τη φυτώτη θυμούσα την Μαρία όταν τον είχαν γελά τη στολίδια Μαρία. Κι εγώ κρυφά προσκύνησα κι ας ήμουνα μικρούλης. Με υπόκληση συστήσικα σαν κοντορεβισούλης. Κι αυτός μου χαμογέλασε όμορφα που ήταν σε μου, που ήρθες να μας παρασυγεί και ευχαριστώ Χριστέ μου. Για κάπα πήρα ενός βοσκού και ένα αρνί στην πλάτη και πήγα και το άφησα στο θείο του κρεβάτι. Πρίγκιπα των παραμυθιών, μα ταπεινός μπροστά του, στο βασιλιά των ουρανών, δούλο στο πρόσταγμά του. Και τι γίνεται εδώ, μήπως ονειρεύομαι? Εσύ του ζήτησες και